20 λεπτά χαλάζει είναι αυτό εδώ που βλέπετε. Δεν ανοίξαν οι πλακέτες. Το ξεφορτώσαμε εμείς στην κατασκευή με τα χέρια για να μην σπάσει ολόκληρη. Ήδη οι ακριανές οι γενιάρες έχουν σπάσει. Τα κεντρικά τα σύρματα από πάνω όλα που πιάνει κολόνα με κολόνα έχουν σπάσει. Κολόνες έχουν στραβώσει άλλες δεξιά, άλλες αριστερά. Μερικές πλακέτες σπάσανε. Ανοίξαμε ό,τι μπορέσαμε με τα χέρια, σπάσαμε όσους μπορέσαμε με τα χέρια εμείς για να ξεφορτωθεί. Φανταστείτε πόσους τόνους χαλάζι είχε πάνω. Οι αντιρρίδες δεν τραβήχτηκαν και οι κολόνες σπάγανε. Εδώ βλέπετε τις ακριανές, τις εννιάρες σπασμένες. Αυτά.